Είναι 21 Απριλίου, Σάββατο πρωί, και βλέπουμε όταν τον κόσμο να έχει βγει έξω να καθαρίζει παραλίες να βάφει κάγκελα. Κάνουμε μια προσπάθεια όλοι μαζί με την κοινότητα, ο επαγγελματικός σύλλογος, να ομορφύνουμε λίγο το χωριό, γιατί δεν μπορούμε να τα περιμένουμε όλα από το Δήμο. Προσπαθούμε όλοι μαζί να κάνουμε κάτι. Η συμμετοχή μας καλή είναι, βέβαια πιστεύω ότι θα είναι πολύ καλύτερη, και το ευχάριστο είναι ότι ήρθαν και πολλά παιδιά που πιστεύω ότι πρέπει να δώσουμε ένα μήνυμα στην νεολαία, ότι πρέπει να βοηθούν και να αγαπούν τη φύση. Καθαρίζουμε. Δεν κάνουμε. Από τις 10 το πρωί. Έχουμε μαζευτεί σήμερα εδώ για να βάψουμε, να καθαρίσουμε, να βοηθήσουμε την κοινότητα, να φτιαχτεί το χωριό εν ώψη της τουριστικής περίοδου. Οικειοθελώς όλοι μας, όσοι ήρθαν δηλαδή, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ και ελπίζουμε φέτος τα πράγματα να είναι καλύτερα για όλους μας. Καθαρίζουμε τις παραλίες. Μαζευτήκαμε όλοι από το χωριό, μικροί μεγάλοι, να βοηθήσουμε κι εμείς στην καθαριότητα του χωριού. Αλλά δεν μαζεύτηκε πολλοί κόσμος. Βγάλαμε 2-3 φορτηγά. Απόλυτα ικανοποιημένος δεν είμαι, αλλά όσους μαζευτήκανε και κυρίως τις ξένες κοπέλες, οι οποίες ήταν ως επιτοπλίστων οι περισσότερες στο σύνολο, τους ευχαριστώ θερμά και εύχομαι να παραδειγματιστούν και οι ντόπιες, ούτως ώστε να μπορέσουμε με περισσότερο κόσμο να καθαρίζουμε καλύτερα το χωριό μας. Ευχόμαστε καλή σεζόν και ευχόμαστε πάλι οι χωριανοί να ευαισθητοποιηθούν και να ερχόμαστε πιο συχνά και περισσότεροι για να καθαρίζουμε τις παραλίες και την ομορφιά αυτού του τόπου. Ευχαριστώ.